guys, yes παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα slime. Τέλειο. Και θα προσθέσουμε two colors. Λοιπόν, έχουμε το ίδιο μπόλ γιατί ναι, δεν προλάβα. Το έκανα αμέσως μόλις τελείωσα αυτό το βίντεο. Συγγνώμη. Λοιπόν, αρχίζουμε. Βάζουμε λίγη κόλλα. Δηλαδή πολύ κόλλα, επειδή σας αγαπάω, να το ξέρετε. Θα φύγει όλη η κόλλα εξαιτίας σας. Tequila, shikara mi shinamore, cambiarò shore buona bersilla, shen shower, shente, stand shene, take. Ωραία. Θα προσθέσουμε αφρό. Πριν. Πάνω του. Να είναι δίπλα του. Έτσι. Παιδιά, αποκλείεται να το δοκιμάζω αυτό το πράγμα. Μόνο για 1000 likes το συζητάμε. Εντάξει, έβαλα πάρα πολύ κόλλα. Λοιπόν, και ανακατεύουμε. Θα έχει πάει τη μορφή έτσι, δείτε όλο εδώ μέσα. Τώρα, λερώνει. Το προηγούμενο, να το. Είναι το προηγούμενο. Λοιπόν, το ανακατεύουμε. Και τώρα θα το βάλω όλο σε μια γωνιά. Ελάτε. Με προσοχή slime. Με προσοχή σου είπα. Αχ, παιδί μου. Λοιπόν, two colors. Λοιπόν, το πρώτο. Okay. Καθίστε, να μην λερώσω. Λοιπόν, γιατί το συγκέντρωσα όλο σε μια μορφή και το ανοίγω. Θα βάλω αρκετούτσικο εδώ και πάω να βρω λίγο το δεύτερο χρώμα. Εσείς κοιτάξτε το slime. Θα προσθέσουμε λίγο χρυσό. Πολύ. Ναι. Το κλείσουμε και πάμε να βρω κι άλλο. Βρήκα αυτό το χρώμα ή βασικά όχι χρυσό μόνο. Με το χρυσό θα γίνει όμικη. Τόσο σε πάθεια. Παιδιά, δεν ξέρω καν που είναι το χρυσό, δεν φαίνεται. Μπορεί να έχει ανακατευθεί. Και τώρα θα βάλουμε το καλό μας. Το βόρακα. Α, ναι, και ξέχασα να πω, τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι βόρακας με ζεστό νερό, χρώμα κόκκινο και αφρό. Είναι με λίγα υλικά, οπότε δεν μπορείτε να ξεδέψετε πολλά. Και κόλλα. Όποια θέλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τώρα το ονομάζω αφρά το ουράνιο τόξο. Γιατί είναι πιο απαλό ροζ
Από αυτό. Δηλαδή έγινε ρόζα αυτό, όχι κόκκινο. Δεν έχω όμως που να το βάλω. Ding. Να το χρυσό, παιδιά, να το. Να το. Εντάξει. Πιστεύω αυτό ήταν το slime. OMG. Παιδιά, το χρυσό θα ταυτευτεί με τα άλλα. Τι δεν καταλαβαίνει. Πήγαινε στα άλλα και μην πας στο χέρι μου. Έχει πάει πάνω στο χέρι μου. Στο μεταξύ. Ναι. Παιδιά, να ακούτε πρίτσι. Είναι η συνταγή να φτιάξετε slime breeze. Να κάνει. Παιδιά, έχει γίνει ολόκληρο το χέρι μου. Μετά από ένα καλό ανακάτεμα έγινε κάπως έτσι το slime. Έγινε τέλειο. Αλλά... Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας άρεσε, κάντε like, subscribe εδώ πέρα, γραφτείτε στο κανάλι μου, πατήστε στο κουδάκι να μην χάνετε κανένα βίντεο. Γεια!